Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε για άλλη μια χρονιά εδώ στο Principal, στο Call Battles το 2019. Ειλικρινά έχω χάσει τον αριθμό, δεν ξέρω πια πλέον πόσα Call Battles έχουν γίνει. Επειδή όμως ξέρετε περίπου το τι γίνεται, πάμε να κάνουμε μια γρήγορη βόλτα στο Principal λίγο πριν ξεκινήσει το main event. Πάμε να δούμε. Εδώ ακόμα είμαστε χαλαρά. Και εδώ, Στέφανε. Ναι, ακόμα είναι, ξέρεις πώς ήταν τα πάρτι όταν ήμασταν μικροί. Ξέρεις, γαριδάκια τέτοια και καναφυλάκι, ιστορίες. Ακόμα είμαστε σε αυτή τη φάση. Για πάμε να δούμε από πάνω τι γίνεται, που έχει πιο ενδιαφέρον. Εδώ, Στέφανε, έχει περισσότερο κόσμο γιατί εδώ από τις 6 ώρα λειτουργεί ένα μπαζάρ. Για πάμε να δούμε τι γίνεται πάνω στο μπαζάρ. Βρήκα εδώ έναν κύριο. Θέλω να μας πει δύο λογάκια. Γεια σου. Καλησπέρα. Το όνομά σου? Γιώργος. Έχουμε εδώ και τον Νικόλα. Λοιπόν, για πες μας, Γιώργο, τι γίνεται εδώ πέρα? Εδώ έχουμε ένα πάρτι 90s και 80s. Αφορά εκείνη την όμορφη εποχή, τα παιδικά μας χρόνια. Αποτελείται, όπως βλέπετε, από μουσική. Εκεί έχει παλιά games τη δική μας εποχή που ήταν καταπληκτικά. Εδώ πολύ ωραίο μπαζάρ και μετά έχει ένα πολύ καλό πάρτι. Ξύλο έχει μετά. Ναι, που θα γίνει της κακομοίρας. Ελπίζω να περάσει ο κόσμος πάρα πολύ όμορφα, να το απολαύσει. Έτσι. Γιατί αυτά τα χρόνια, φίλε μου, ήταν πιστεύω τα καλύτερα και τα αναπολούμε πάρα πολύ. Έτσι. Ποιο νούμερο Call Battles είναι αυτό? Έχω χάσει την μπάλα. Αν δεν κάνω λάθος, γιατί και εγώ την έχω χάσει την μπάλα, φίλε μου, είναι το νούμερο 6. Νούμερο 6. Για πάμε να δούμε, εδώ έχουμε ένα κύριο. Εδώ. Λοιπόν, εδώ έχω ένα κύριο μαζί μου. Εγώ δεν χρειάζεται να κάνω κάτι. Ορίστε. Δικός σου. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Καλώς ήρθατε στο Call Battles για το 2019. Φύγε! Δεν σε χρειαζόμαστε άλλο. Θα τα κάνω όλα εγώ. Είμαστε εδώ στο μπαζάρ. Έχουμε στήσει ωραία πραγματάκια. Παλιά αντικείμενα. Όμορφα καινούρια με παλιά ιδεολογία αντικείμενα. Έχουμε από εκεί όμορφα πραγματάκια, κλειστό το έχω, μαλάκας. Έχουμε από εκεί όμορφα παιχνιδάκια. Έχουμε κάτω παιχνιδάκια. Και γενικά είμαστε μια πολύ ωραία ατμόσφαιρα, άρχισε να έρχεται και ο κόσμος. Και γενικά νιώθουμε πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Γιατί είμαστε νοσταλγοί της φάσης του 90 και του 80, μεγαλώνοντας με όλα αυτά, με όλες αυτές τις αναμνήσεις. Κλείσαμε. Και όπως είπαμε, είμαστε λίγο νοσταλγοί της φάσης του Call Battles, γενικά της δεκαετίας του 80 και του 90, γιατί μεγαλώσαμε με όλο αυτό, με όλες αυτές τις ωραίες αναμνήσεις, την παλιά την τηλεόραση, οι ωραίες μουσικές που ακούτε αυτή τη στιγμή που είναι υπέροχες και φυσικά θα συνεχιστούν το βράδυ κάτω, που είναι το main event που θα γίνει. Δεν ξέρω, είναι και στα φάτα του Λαζάρου. Μια μικρή κολασίτσα θα τη ζήσουμε εδώ μέσα. Αλλά άμα θέλετε, πάμε να κάνουμε και μια βόλτα. Πάμε να κάνουμε μια βόλτα. Εδώ μέσα στο μαγαζί, εγώ περπατάω. Δεν βλέπω πολλά, μάγκες μου. Ό,τι βλέπω. Πάμε. Ελάτε. Καλησπέρα. Γεια σου, κορίτσια. Γεια σου. Τώρα ήρθατε. Να κάνετε μια βόλτα και μετά συνέντευξη. Πάμε. Πάμε λίγο στα παιχνίδια να δείτε. Έχουμε μια καλούτσικη γκάμα, όμορφα, Xbox, PlayStation 1. Ωραίες αναμνήσεις από τα παιδικά μας χρόνια που δεν παίζαμε καθόλου. Καθόλου δεν μας ένοιαζαν τα ηλεκτρονικά παιχνίδια τότε. Δεν ήταν καθόλου στην μόδα. Και δεν έχει μείνει μέσα στο μυαλό μας όλο αυτό, όλη αυτή η τρέλα. Γι' αυτό και συνεχίζουμε πλέον με το PlayStation 4. Και τσέκα, βλέπω καθάρι. Όμορφα. Πάμε κάτω να συνεχίσουμε. Φυσικά δεν θα μπορούσε. Γεια σου. Μισό, με συγχωρείτε. Και φυσικά από όλη αυτή τη φάση δεν θα μπορούσε να λείπει η μουσική. Η μουσική που μας έχει φέρει σε αυτό το σημείο σήμερα. Και η μουσική της δεκαετία του 80 και του 90, εκτός από τα CD που ήταν προς το τέλος τους, ήταν φυσικά τα βινίλια. Φυσικά. Να τραβήξουμε λίγο τον κύριο Κώστα εκεί με τα βινίλια. Καλησπέρα, κύριο Κώστα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα και καλή βραδιά. Χαιρόμαστε πολύ που είστε μαζί μας. Και κάτι που εμένα προσωπικά... Ελάτε μαζί μου. Ένας πάγκος εμένα, ας πούμε, που με συγκίνησε πραγματικά, γιατί υπάρχουν κάποια πράγματα που ακόμα τα έχω από την παιδική μου ηλικία. Ήταν αυτός εδώ. Με ευχούλιδες, το Hulk Hogan,
Και συγκεκριμένα εγώ έχω ακόμα αυτό στο σπίτι μου. Καλησπέρα σας! Καλησπέρα! Ρεπορτάζ! Ρεπορτάζ! Με συγχωρείς. Αυτό δεν έχω μένα. Sorry αδερφέ. Τι κάνετε? Όλα καλά. Τέλος. Αρχίσαμε τα ουσκάκια μας από νωρίς. Έτσι, όμορφα. Μπορέσουμε να τα δούμε και λίγο καλύτερα από ό,τι είναι φυσικά. Να χαρώ εγώ. Φυσικά. Και γενικά αυτό είναι το μπαζαράκι, το όμορφο και το υπέροχο εδώ στο Principal, στο Fix Area, το οποίο μας φιλοξενεί και φέτος. Και ελπίζουμε να είναι άλλο ένα ξέχαστο πάρτι, όπως είναι και κάθε χρονιά, άλλη μια ξέχαστη βραδιά. Και ευχόμαστε σε εσάς που είστε εδώ και θα το δείτε μετά, καλή διασκέδαση, και σε όσους δεν είναι, να το τονίσω, δεν είναι, να ξαναέρθουν, να έρθουν του χρόνου, εδώ, στο Principal. Θα σας περιμένουμε. Να είστε καλά.
Γεια σας. Γεια σας. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο του Tech with Coffee. Λοιπόν, σήμερα βρισκόμαστε σε άλλο χώρο. Είμαστε σε άλλο χώρο, ναι. Είμαστε σπίτι μου. Στο σπίτι του Χάρη. Στο στούντιο μου, θέλω να πω. Πριν ήμασταν στο στούντιο του Στέφανου, τώρα είμαστε στο στούντιο το δικό μου.